Διήμερο συνέδριο-διαβούλευση με αντικείμενο την αντιμετώπιση του φαινομένου της διαφθοράς στον ιδιωτικό τομέα πραγματοποιεί στη Θεσσαλονίκη ο Τομέας Καταπολέμησης της Διαφθοράς του Όσα σε συνεργασία με την αρμόδια Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Εκπρόσωποι των ελληνικών ελεγκτικών μηχανισμών κάθισαν για πρώτη φορά στο ίδιο τραπέζι με εκπροσώπους επιχειρήσεων με στόχο την προώθηση της συμμόρφωσης κατά της διαφθοράς, την ανάπτυξη αποτελεσματικών εσωτερικών ελέγχων και της επιχειρηματικής ηθικής στον ιδιωτικό τομέα στο πλαίσιο του ελληνικού εθνικού σχεδίου δράσης για την καταπολέμηση της διαφθοράς. The OECD has been asked to help the Greek government implement its National Anti-Corruption Action Plan. It's a very broad plan. It covers many areas, but one of the key stakeholders in the project is the private sector. As we all know, the private sector is very closely related to corruption, sometimes as a victim of this crime, but other times as a beneficiary and a perpetrator of this crime as well. The tools that we use are manyfold because the OECD takes a multidisciplinary approach towards fighting corruption. One big part of the project is to enhance integrity in the public sector. My division focuses more on two other areas. One is on the private sector, on what they can do to prevent corruption, and the other is on criminal law enforcement, on the prosecution, investigation, and detection and punishment criminally of officials who engage in corruption, as well as companies who corrupt them. Είναι πάρα πολύ πρωτοποριακό και καινοτόμο νομίζω που γίνεται αυτό, ιδιαίτερα στην Βόρεια Ελλάδα και στη Θεσσαλονίκη, γιατί εδώ συναντιέται και ο δημόσιος τομέας, οι ελεγκτικοί μηχανισμοί που θα δείτε εδώ σήμερα, αλλά και οι επιχειρήσεις της Βορείου Ελλάδος, που είναι πάρα πολύ καλό για μας, όπου και με την τεχνογνωσία του οργανισμού, του Διεθνούς Οργανισμού, όπου θα αναπτυχθούν και διάφορες τεχνικές, θα συζητηθεί και θα συνεργαστούν οι φορείς μεταξύ τους και αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Ο έλεγχος δεν είναι χωριστός από τον ιδιωτικό τομέα, πρέπει να συνεργαστούμε σε αυτό και οι δυο για να καταπολεμήσουμε τη διαφθορά και για την πρόληψη της διαφθοράς. Στη διάρκεια του συνεδρίου εξετάστηκαν τα συνήθη φαινόμενα διαφθοράς στον ιδιωτικό τομέα που συχνά είναι αλληλένδετα με τους μηχανισμούς του δημοσίου. The most common form of corruption that exists in the Greek private sector is the collaboration with the public sector. So it's the private sector that usually has to give in to public sector corruption. That is the most common one. And also, of course, the maintenance of incorrect books and records that we see, which is usually due to reasons, again, for evading because the controls aren't in place. Το συνέδριο είναι το πρώτο από μια σειρά διαβουλεύσεων για τη διαφθορά που θα πραγματοποιηθούν στη Θεσσαλονίκη το επόμενο διάστημα, αρχής γενομένης από τον ερχόμενο Απρίλιο.